Είπε νωρίτερα, Γιώργο, είπαμε ότι η είδηση ημέρας είναι το αίτημα για αναβολή που έχει καταθέσει ο ΠΑΟΚ για το παιχνίδι απέναντι στον Όφη στην Κρήτη, στο Ηράκλειο. Απλά εδώ να καταλάβει ο κόσμος, γιατί βλέπω ότι και σε κάποια site το έχουν πάρει λάθος. Η αναβολή δεν γίνεται επειδή ο ΠΑΟΚ έχει 10 απουσίες. Αυτό έλειπε. Η κάθε ομάδα να έχει 10, 12, 15 απουσίες και να λέει ότι δεν μπορώ να παίξω. Εκτός αν υπάρχει, ας πούμε, μια κρίση, είναι θέμα υγείας. Ο ΠΑΟΚ είχε, ας πούμε, σε αυτόν τον αγώνα, είχε δηλώσει τιμωρημένο τον Καμαρά. Η ποινή που έρχεται τώρα από τον αρμόδιο εισαγγελέα, τον αθλητικό εισαγγελέα χθες, που αφορά την ποινική δίωξη, Τάισον, Οσδόεφ κλπ. Για το πάρκινγκ με την ΑΕΚ, ότι έγινε, στον ΠΑΟΚ δεν το ήξεραν. Αν ήξεραν αυτή την ποινή, δεν θα δηλώναν τον Καμαρά. Τους ήρθε ξαφνικό. Και έρχεται ο ΠΑΟΚ και σου λέει ότι εγώ δεν έχω παίκτες. Αυτή είναι το αίτημα που κάνει και είναι απόλυτα φυσιολογικό. Βγήκε νωρίτερα ο Μπέος, έχει πάρει θέση από χθες ως πρόεδρος της Λίγκας ο Βαγγέλης ο Μαρινάκης και τώρα θα έχουμε και τις σχετικές κάρτες. Οπότε περιμένουμε τώρα, είναι στο αεροδρόμιο στο Μακεδονία. Είναι η κυριολεκτικά με τις βαλίτσες στο χέρι, έτσι. Ναι, και περιμένουν την σχετική απόφαση. Υπάρχει ψηφοφορία. Εδώ, Μπιλία μου, να πω το εξής για να καταλαβαίνει και ο κόσμος. Τώρα και η Λίγκα και η ΕΠΟ εκμεταλλεύονται το όλο θέμα για να πούνε ότι υπάρχει ομή παρέμβαση για τη ΔΕΑΒ, όπως ας πούμε η ΔΕΑΒ τώρα πλέον καταργήθηκε ο διπλασιασμός των ποινών που ήταν λογικό, αλλά για να λέμε τα πράγματα με το όνομά τους. Το να πηγαίνει τώρα ο προπονητής μιας ομάδας να κατεβαίνει κάτω από το πούλμαν και σε ένα χώρο που δεν είναι ο αγωνιστικός χώρος, είναι κάτω στο πάρκινγκ να πιάνει έναν νεαρό από το λαιμό, αυτό δεν είναι παρέμβαση στο αυτοδιοίκητο. Μην τρελαθούμε. Παρέμβαση στο αυτοδιοίκητο είναι όταν μιλάμε για πειθαρχικές αποφάσεις σε έναν αγώνα. Εκεί το καταλαβαίνω. Δεν μπορείς να παρέμβεις. Εδώ λοιπόν δηλαδή αυτή τη στιγμή κατέβηκε ο Τάισον, λέω, και χτύπησε ένα αστυνομικό. Δεν πρέπει να επιληθεί η αστική δικαιοσύνη να σας δώσω να το καταλάβετε. Ποιο είναι το λάθος? Το λάθος είναι ότι ο ποδοσφαιρικός εισαγγελέας δεν έκανε την παρέμβαση που όφιλε μέσα στο πενθήμερο και όταν τελειώνει η ποινή η μία, φαίνεται ότι αρχίζει η ποινή η άλλη. Και έρχεται ο ΠΑΟΚ και βγάζει μια οργισμένη ανακοίνωση και σου λένε μας έχετε στοχοποιήσει. Ενώ αν από την αρχή έλεγαν ότι ο κύριος Τάισον χτύπησε αστυνομικό και πρέπει να δικαστεί, δεν θα μίλαγε κανένας. Αφού χτύπησε αστυνομικό, βρε φίλε. Ή εσύ που λέγεσαι ως ΔΟΕΒ, όπως και να λέγεσαι. Τώρα λέμε για τους παίκτες του ΠΑΟΚ. Μπορεί να ήταν ο ποδοσφαιριστής οποιασδήποτε ομάδας. Αυτό δεν είναι παρέμβαση στο αυτοδιοίκητο. Άλλο τώρα το πώς το εκμεταλλεύεται το ποδόσφαιρο η Λίγκα και η ΕΠΟ που έχουν συνεδρία στη Δευτέρα. Εγώ είμαι και συνδεδεμένος εδώ τι γίνεται με την ψηφοφορία, γιατί λογικά θα βγει άμεσα η απόφαση. Θα βγει γρήγορα. Έπρεπε αυτό να έχει βγει. Ενδεχομένως και κατά τη διάρκεια της εκπομπής. Ναι, έπρεπε να έχει βγει. Έπρεπε να έχει από χθες το βράδυ, σήμερα το πρωί, να έχει δρομολογηθεί, να πάρουν τις σχετικές αποφάσεις, να το δουν. Δεν είναι κάτι το οποίο είναι συνηθισμένο στο ελληνικό ποδόσφαιρο. Επαναλαμβάνω, δεν έχουμε θέμα υγείας, ότι αρρώστησε ολόκληρη η ομάδα. Έτσι, εδώ έχουμε κάτι τελείως διαφορετικό. Και εν πάση περιπτώσει δεν γίνεται να υπάρχουν δύο ποινές σε διαφορετικό χρόνο για το ίδιο αδίκημα. Σκεφτείτε να μην έπαιζε ΠΑΟΚ Όφη αύριο. Να ήταν ο ΠΑΟΚ πρώτος και να έπαιζε με τον Ολυμπιακό στην Τούμπα ή με την ΑΕΚ στη Φιλαδέλφια και να του έλεγαν ότι δεν θα έχει 7, 8, 10 παίκτες. Το φαντάζεστε γινότανε? Τώρα πέρασε κάπως στα μαλακά εντός εισαγωγικών, αλλά δεν πάβει να είναι ένα πολύ σοβαρό θέμα. Γι' αυτό και το αντιμετωπίζουν έτσι και σε επίπεδο ΕΠΟ και σε επίπεδο Λίγκας, και μάλιστα υπάρχουν πληροφορίες την τελευταία ώρα, πριν βγούμε στην εκπομπή, ότι ο Γκαγκάτσης ή εν πάση περιπτώσει οι άνθρωποι της ΕΠΟ ενημέρωσαν την UEFA, η οποία UEFA με τη σειρά της ενημέρωσε τη FIFA. Θυμάστε ότι όλες οι διοικήσεις της ΕΠΟ με το παραμικρό έπαιρναν τηλέφωνο την UEFA, ομή παρέμβαση στο αυτοδιοίκητο. Πάμε στην ΑΕΚ, η οποία δημοσίευσε βίντεο με όλες τις φάσεις που θεωρεί ότι έχει αδικηθεί. Και ζητάει φυσικά η ΑΕΚ να μην υπάρξει σφάξιμο την Κυριακή. Το θυμίζουμε ότι η ΑΕΚ παίζει με τον Πανσεραϊκό την προσεχή Κυριακή. Βέβαια, όταν ο Ολυμπιακός έκανε τα ίδια, έβγαζε ανακοινώσεις κλπ. Οι αεξίδες και οι Παναθηναϊκοί λέγανε τι είναι αυτά, βγάζει ο Ολυμπιακός ανακοινώσεις. Βλέπουμε ό,τι έκανε ο Ολυμπιακός κάνει και η ΑΕΚ, έτσι. Τα ίδια, ντάλε κουάλε. Ό,τι έκανε ο Ολυμπιακός παλιά κάνει τώρα η ΑΕΚ. Έχει κάνει και ο Παναθηναϊκός, τα έχουν κάνει όλοι.